Ojo Sunglasses. Fashion, style, variety. Άγγιξε την τελειότητα στα γυαλιά ηλίου, επιλέγοντας μέσα από μια ποικιλία πέραν των 450 μοντέλων. Ojo Sunglasses. Σχεδιάζουμε και κατασκευάζουμε όλα τα μοντέλα κάτω από αυστηρές προδιαγραφές για τη μέγιστη προστασία των ματιών σας, αλλά και για την πιο trendy εμφάνιση. Κάθε μήνα καινούρια σχέδια. Ojo Sunglasses. Στην τιμή των 59 ευρώ και με 1+1 δωρεάν. Ojo Sunglasses. Λευκοσία, Λεμεσός, Αγία Νάπα, Λάρνακα, Πειραιάς. Χορηγός της εκπομπής είναι οι τροφές σκύλου και γάτας Πουρίνα. Σύμμαχός σας στην προστασία σε όλη τη διάρκεια της ζωής του κατοικιδίου σας. Μα πώς... Φίλιξ. Πονηρούλη Φίλιξ θα κάνει τα πάντα για την αγαπημένη του Φίλιξ λιχουδιά. Δείτε τα ζουμερά κομματάκια κρέατος και πόσο τα λατρεύει. Clever cats get Felix. Πουρίνα. Τι είναι αγάπη μου! Πω σκύλοι διάφοροι και καλοί όλοι. Τι κάνετε καλοί μου φίλοι, πώς είσαστε? Καλώς ορίσατε και στο σημερινό επεισόδιο. Ένα ιδιαίτερο επεισόδιο μπορώ να πω, μια και ήρθαμε στο καταφύγιο σκύλων εδώ στη Λευκοσία. Και τι πιο ωραίο πράγμα να κατεβαίνεις από το αμάξι και να σε υποδέχονται σκυλάκια. Φυσικά, από τη μία είναι ωραίο, η αλήθεια να λέγεται. Απ' την άλλη όμως, αν σκεφτούμε ότι όλα αυτά τα κατοικίδια που θα συναντήσουμε σήμερα είναι η αιτία κάποιων ανεγκέφαλων ιδιοκτητών, τέλος πάντων δεν θέλω να το χαρακτηρίσω κάπως διαφορετικά, γιατί με πιάνει η ευαισθησία μου, καταλαβαίνετε. Λοιπόν, πάμε να βρούμε την πρόεδρο του καταφυγίου, τη φίλη μας τη Βίκη, που σίγουρα έχει να μας πει και να μας εξηγήσει αρκετά πράγματα για το συγκεκριμένο καταφύγιο. Βίκη μου, τι κάνεις? Καλά, είσαι καλά? Μια χαρά, καλώς ορίσατε στο καταφύγιο μας. Ευχαριστούμε και είναι ευκαιρία να σας συγχαρώ και έτσι από κοντά για αυτό το έργο που κάνετε. Ο φίλος είναι ο Λεωνάρδος, είναι υπεύθυνος εδώ πάνω στο καταφύγιο για τη διοργάνωση του καταφυγίου, για τα σκυλιά. Εντάξει, μπορείς να με αφήσεις, εντάξει. Λοιπόν, πολύ σκυλί, Δυστυχώς. Για ποιο αριθμό μιλάμε αυτή τη στιγμή? Γύρω στα 140 σκυλιά. Μα τόσο 30-140 σκυλιά, ναι. Και μιλάμε, είσαστε... Είμαστε γεμάτοι αυτή τη στιγμή. Έχουμε κάνει έκκληση και λέμε συνέχεια και στο Facebook αυτό ότι δεν έχουμε άλλο τόπο για σκυλιά, ιδίως για μεγαλόσωμα. Τώρα έχει ένα μήνα κάνουμε και ένα πρόγραμμα στήρωσης των σκύλων, όπου θέλουμε, ο στόχος μας είναι να στηρωθούν όλα τα σκυλιά του καταφυγίου. Γιατί όπως ξέρεις, dominant issues, λίγα προβλήματα, τσακωμοί, σίγουρα. θέλουμε να τα έχουμε όσο πιο πολύ μπορούμε ελεύθερα. Η αλήθεια να λέγεται, και το ωραίο της ιστορίας είναι ότι εσείς πραγματικά, εκτός ότι ασχολείστε, ο φίλος ειδικά εδώ, ο Λεωνάρδος, πολλές ώρες. Πόσες ώρες είσαι εδώ? Κάθε μέρα. Πάνω από 8. 8 ώρες, καταλαβαίνετε τι γίνεται. Και κυκλοφορούν ελεύθεροι στο χώρο, αλλά και εκτός, έτσι. Εντάξει. Κάνουν την βόλτα τους, επιτρέπεται. Τριγύρω εδώ. Τριγύρω. Ναι. Υπάρχει όμως μια εφορία γενικά, βλέπεις ότι είναι σε πολύ καλή κατάσταση, τους προσέχετε πάρα πολύ καλά. Αλλά υπάρχει μια ιδιαιτερότητα στο να έρθω εδώ στο συγκεκριμένο καταφύγιο. Ναι. Είναι μέσα στην νεκρή ζώνη, στα Ηνωμένα Έθνη, στο παλιό αεροδρόμιο Λευκοσίας. Πρέπει να συνοδεύεσαι από κάποιον από εμάς που έχουμε πάσο. Για να μπορεί να μπει. Από τη μία άποψη είναι καλό γιατί τουλάχιστον δεν έχετε πρόβλημα. Είναι ασφαλισμένα. Ναι. Εδώ. Ούτε να μας κλέψω σκυλιά, ούτε να μας παρατήσω σκυλιά, να μας κλέψω σκυλιά, γιατί είναι και αυτό ένα πρόβλημα που αντιμετωπίζουν κάποια καταφύγια. Κλέβουν σκυλούς. Και κλέβουν γιατί δεν δέχονται να στηρώσουν, οπότε σου λένε δεν χρειάζεται να τα. Εδώ κλέψω το σκύλο.
Είναι να αφήσω σκυλιά. Τουλάχιστον σε να ρωτήσω κάνουν κάτι. κακό. Πες ότι κλέβουν το σκύλο. Μετά δεν το παράτουν, φαντάζομαι. Δεν είναι το. Κοίταξε, αν είναι κυνηγός και δεν του κάνει το κυνηγή, ναι, θα το παρατήσει. Δεν υπάρχει. Ακούω πρωτόγνωρα πράγματα. Γιατί έρχονται κάποιοι, τους λέμε ότι θα στηρωθεί ο σκύλος, αλλά δεν θέλουν, δεν ξέρουμε αν έρθει να το πάρει, αλλά έτσι κι αλλιώς δεν μπορεί γιατί υπάρχει έλεγχος. Δεν μπορεί κανένα να περάσει. Εδώ βλέπω, μιλάμε 140 σκυλάκια μου πες, περνάνε, σκάβουν και σου κάνουν διάφορα εδώ. Μια χαρά έχουν είναι. και τα ονόματα τους, είναι και κάποια σκυλιά τα οποία έχει χρόνια που τα έχουμε. Έχει σκύλο που μπορεί να έχει 5-6 χρόνια που είναι εδώ. Αλήθεια, Ναι, είναι πλέον μαζί μας. Μια ζωή έγιναν δικά σας. Μια ζωή έγιναν δικά μας. Πώς ξεκίνησε η όλη ιστορία εδώ? Το καταφύγιο εδώ στο συγκεκριμένο χώρο έχει ξεκινήσει πριν 22 με 23 χρόνια. Ναι, το αρχίσαν Εγγλέζοι με Κυπραίοι. Τα τελευταία 2,5 χρόνια έχει αποχωρήσει η Σαρών που ήταν υπεύθυνη του καταφυγίου και ανάλαβα εγώ μαζί με την ομάδα, την ομάδα μου. Που αποτελείται από πόσα άτομα? Ο φίλος ο Λέανδρος από εδώ, ο Λεωνάρδο, εγώ Λέανδρο το λέω τελείως. Και εκείνο είναι ωραίο αν το σκεφτείς το όνομα, τέλος πάντων. Λοιπόν, πώς και εντάχθηκε στην ομάδα? Καταρχάς πρέπει να είναι φιλόζωος. Τέλος. Πέρασε από πολύ αυστηρό interview. Για πες μου, για εξήγησε μου λίγο. Βασικά μέσω της Άννας, της Αντιπροέδρου του καταφυγίου, επειδή με γνώριζε το πάθος μου για τα δέσποτα, γενικά για τα ζώα και από μικρή ηλικία τότε μεγάλωσα με ζώα, μου εισηγήθηκαν αν θέλω να αναλάβω εδώ τη θέση. Ήταν κάτι που το σκέφτηκα πάρα πολύ. Ναι, εντάξει. Έχει μια πληθώρα συναισθημάτων είναι όταν ασχολείσαι με τέτοιου είδους καταστάσεις. Γιατί από τη μία εντάξει χαίρεσαι να αναλάβεις τα σκυλάκια και να τα έχεις καλά, αλλά από την άλλη σκέφτεσαι όλο αυτόν τον κακό τον κόσμο που τα εγκατέλειψε, ρε παιδάκι μου. Δηλαδή, με τι καρδιά το κάνετε αυτό το πράγμα, δεν μπορώ να καταλάβω. Λοιπόν, θέλεις να μας ξεναγήσετε λίγο στους χώρους σας? Βέβαια. Ούτε ξενοδοχείο να ήταν. Αλλά πραγματικά σαν σήμερα εδώ είδα ότι μυρίζει κιόλας. Δεν έχουμε μπορείτε να το μυριστείτε, αλλά μυρίζει φάρμακο. Ναι, έχουμε κάνει ψεκασμό και λούσαμε και κάποια σκυλιά. Δυστυχώς τώρα είναι εποχή με τα τσιμπούλια, ψήλους. Πέρσι είχαμε άσχημο καιρό πάλι. Και φέτος δυστυχώς άρχισε πολύ νωρίς. Αυτό είναι. Οπότε αρχίσαμε και εμείς τους ψεκασμούς. Αναγκαστικά, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα άλλο. Έτσι δεν είναι? Αναγκαστικά, έχει πάρα πολύ. Μπράβο. Σε πιάνει όλο παντού. Από προσφορά εθελοντών μαζευτήκαν κάποια λεφτά και αγοράσαμε μηχανή επαγγελματική πλέον που κόβουμε τα χόρτα. Αυτά τα πράγματα. Άλλος εθελοντής να είναι δεδομένα, αλλά δυστυχώς πρέπει να ζητάμε δεξιά και αριστερά κάθε φορά. Το λέω έντονο γιατί είναι από εθελοντές που περιμένουμε κι εμείς. Άλλος εθελοντής τώρα περιμένουμε να μας παραδώσει ψεκαστήρα επαγγελματικό, δυνατό. Τώρα έτσι μας ακούνε, τι άλλο έχουμε ανάγκη μια και είμαστε και μας βλέπουμε στην τηλεόραση, γιατί πάντοτε οι ανάγκες δεν τελειώνουν. Έτσι. Ποτέ δεν τελειώνουν. Ποτέ δεν τελειώνουν, είναι αλήθεια. Τι να πεις τώρα? Τι να πω τώρα, από πού να αρχίσω και ποτέ φάρμακα για... Το ωραίο της ιστορίας είναι ότι ο κόσμος που ασχολείται πραγματικά από αγάπη για αυτό το πράγμα είναι δύσκολο στο να βγει να ζητήσει. Γιατί το έχει σαν δεδομένο ότι θα έπρεπε να βοηθάει κάποιος τέλος πάντων σε αυτό, έτσι δεν είναι? Σίγουρα. Οτιδήποτε βοήθεια για μας είναι αρκετή. Οι χλωρίνες, οι τροφές, οι φάρμακα. Πόσες φορές έβαλες από την τσέπη σου εσύ? Άλλη ερώτηση. Πάμε πιο κάτω. Άλλαξαν την κατεύθυνση, τι να κάνουμε. Από αλλού. Βάλτε κανένα χάρτη, μην χανόμαστε. Πάντως είναι πολύ ωραίο. Δεν περίμενα καταρχάς να έχετε αρκετά μεγάλο χώρο. Είναι αρκετά μεγάλος ο χώρος. Είμαστε στη φύση. Είναι πολύ ωραία ησυχία, δεν σε τρελαίνουν. Άρα ηρεμούν και τα ζώα που είναι πολύ σημαντικό. Σίγουρα. Εντάξει, είναι καταφύγιο, αλλά για ορισμένα σκυλιά, Λούζα μου, ειλικρινά, είναι ο παράδεισος. Από εκεί που ήταν, σε κλουβάκια 2x1 ή κακοποιημένα. Ήταν δηλαδή όντως.
Μάνα μου, αυτός πρέπει να είναι και μεγάλο είναι αυτό. Αυτή την έχουμε 4 χρόνια. Αγάπη μου. Είναι αστηρωμένη. Μπράβο, το καλό τους φροντίζετε και χαιρόμαστε πάρα πολύ. Τώρα, αν κάποιος θέλει να υιοθετήσει, τι πρέπει να κάνει, ποιες είναι, εκτός ότι πρέπει να το περάσετε από κόσκινο πλέον, γιατί να έχουμε 2 κοπέλες που είναι υπεύθυνες για υιοθεσία. Προχωράμε στο μεταξύ. Ναι. Τους παραπέμπουμε στις κοπέλες να μιλήσουν. Ναι. Σίγουρα αυτό που είπες. Είναι ένα τεστ τους πρέπει να τεστ να δούμε κατά πόσον μπορούν να αναλάβουν αυτή την τεράστια ευθύνη. Ναι. Το να έχεις ένα σκύλο. Και από εκεί και πέρα, εάν είναι εντάξει και κατανοεί την ευθύνη που έχει ότι θα είναι ένα μέρος της οικογένειας, αλλιώς δεν το παίρνεις, τότε προχωρούμε στην υιοθεσία. Η υιοθεσία απλά πληρώνουν τα κτηνιατρικά έξοδα. Μάλιστα. Τα οποία στοιχίζει 110 ευρώ και συμπεριλαμβάνει ο πρώτος εμβολιασμός, η παρασίτωση, το microchip, η εγγραφή του γίνεται απευθείας κοντά μας και η στήρωση του. Να σε ρωτήσω κάτι, σε όλα τα καταφύγια είναι το ίδιο ή το κάθε ένα ανεξάρτητο? Δεν έχω ιδέα και αυτό ρωτάω. Από εμβολιασμών, microchip και στήρωση είναι όλα τα καταφύγια. Τώρα από τη μέσα, ανάλογα την πόλη, το τι προσφέρουν και κτηνίατροι, όσο πιο φτηνές στήρωση. Εντάξει, το καλό έχουν ενταχθεί και σας βοηθάνε πάρα πολύ. Ναι. Αυτή τη στιγμή εργαζόμαστε με 2 κτηνίατρους. Είναι πολύ σημαντικό. Ναι, είναι πολύ σημαντικό σίγουρα. Πολύ θόρυβο κάνουμε αυτά. Εδώ τι είναι? Ναι, είναι τα σκυλιά εδώ πίσω, είναι τα σκυλιά που ετοιμάζονται για να πετάσουν για Αγγλία. Τα στέλνετε σε εξωτερικό? Ναι, στέλνουμε εξωτερικό πάρα πολύ συχνά. Συνήθως ζητούν τα κυνηγετικά και τα poodle, terrier. Είναι τα τυχερά, ιδίως τα κυνηγετικά. Νιώθουμε πάρα πολύ τυχεροί που στέλνουμε στο εξωτερικό, γιατί εκεί εκτιμούν, σέβονται τα κυνηγετικά. Είναι και αυτά σκυλιά, δεν είναι ρομπότ. Να σου πω, δεν είναι αυτό τίποτα στο μεταξύ. Παίρνουν πολλών ειδών, τόσο ράτσες όσο και ημίαιμα, αλλά εσείς ποια είναι η διαδικασία που ακολουθείτε? Δηλαδή, πώς ξέρετε αν ένα σκύλος είναι ήσυχος, αν είναι επικίνδυνος? Ωραία, αρχικά θα μπει σε ένα ξεχωριστό χώρο. Εδώ ο χώρος φιλοξενούμε τα σκυλιά που είναι καινούρια. Μόνα το φαντάζομαι. Και ο διπλανός, ναι. Και ο διπλανός χώρος. Για να δούμε κατά πόσο αν είναι άγρια, αν μπορούν να προσαρμοστούν. Το αφήνουμε κάποιες μέρες να είναι άγρια με τον άνθρωπο ή με τα σκυλιά. Και αναλόγως το τοποθετούμε σε... Τον εντάσσετε ανάλογα... Τον εντάσσουμε ανάλογα, ναι. Καθημερινά. Στους φωνακλάδες ή στους μυς. Είναι απίστευτο. Από εδώ ένα πανδαιμόνιο. Από εκεί ούτε... Ναι, ο λόγος από εδώ δεν έρχεται ο κόσμος πολύ. Είναι σαν καρατσίνες, δεν έχει κόσμο πολύ. Φοράζω το ασπίδες? Όχι, έχω συνηθίσει, δεν τα ακούω. Ξέρεις, εμείς είμαστε φιλόζωοι εκπομπή, άρα καταλαβαίνεις, δεν θέλουμε ευθανασίες και τέτοια πράγματα. Ναι. Τι κάνετε συνήθως εσείς? Δεν κάνετε ευθανασίες, δεν είναι? Ευτυχώς πέθεξες αυτό το θέμα, γιατί πρέπει να καταλάβουν πλέον, να καταλάβουν επιτέλους, ότι έχει αλλάξει το καταφύγιο εντελώς από τη στιγμή που έχει φύγει προηγούμενη πρόεδρος και ανάλαβα. Το προηγούμενο καθεστώς, το συγκεκριμένο ναι, είμαστε φιλόζωοι, δεν κάνουμε. Όχι, δεν κάνουμε ευθανασίες. Το λέω και θα το λέω, ελπίζω κάποιος να το καταλάβει. Ότι ναι, αλλά το θέμα είναι ότι... Γι' αυτό και δεν μπορούμε να παίρνουμε συνέχεια σκυλιά. Γι' αυτό δυσανασχετεί ο κόσμος όταν του λέμε ότι είμαστε γεμάτοι. Ναι, είμαστε γεμάτοι γιατί δεν κάνουμε ευθανασίες. Δεν μου λες, μάνα μου
Έχει και το χώρο. Στο θέμα των κουταβιών που είναι πιο ευαίσθητα, Ναι. δέχεστε κουτάβια εσείς? Όχι, δεν μπορώ να πάρω κουτάβια, δεν έχουμε εγκαταστάσεις τέτοιες που να είναι απομονωμένο ένα δωμάτιο να μπορέσω να φιλοξενήσω κουταβάκι. Είναι πιο ιδιαίτερη η διαδικασία του κουταβιού. Αμπολιαστό, ναι βέβαια. Γιατί είναι κρίμα να το πάρω και να το χάσω. Είναι εδώ που ερχόμαστε και ζητούμε βοήθεια από άτομα για να φιλοξενούν προσωρινά κουταβάκια στο σπίτι τους όσο διάστημα μπορούν. Το προσωρινή φιλοξενία σώζει ζωές. Είναι το μόνο πρόγραμμα που σώζει ζωές. Όπως και εγώ φιλοξενώ συνέχεια στο μαγαζί, αρκετοί εθελοντές στα σπίτια τους. Παίρνουν τα ζώα, τα φιλοξενούν μέχρι να βρεθεί κάποιος ή μέχρι να γίνει χώρος? Αν μπορούν να φιλοξενήσουν μέχρι να θετηθούν, ακόμη καλύτερα. Ναι. Αν μπορούν 2 εβδομάδες ή 3 εβδομάδες ή κάποιο χρονικό διάστημα, πάλι γίνεται. Εμείς θα ψάξουμε να βρούμε για παρακάτω. Εδώ θα τονίσω ότι δεν έχουν τίποτα έξοδα. Τους δίνουμε εμείς τα πάντα. Φαγητό, κρεβατάκι, λουράκι, όλα. Ναι, να σου πω όμως, δεν πάβει να είναι και μια ευθύνη για τον καθένα, Σίγουρα, έτσι. σίγουρα, δηλαδή, γι' αυτό δεν θα πάρει το ζώο που θα του εμπιστευτείτε και θα το αφήσει. Θα πρέπει να το προσέχει. Έτσι δεν είναι? Σίγουρα, πριν να το πάρει το σκυλί, υπογράφει, διαβάζει τους όρους μας και υπογράφει. Ότι δέχεται τους όρους μας για να μπορέσει να φιλοξενήσει αυτό το σκυλί. Και οτιδήποτε πρόβλημα έχει, είναι συνέχεια σε επικοινωνία μαζί μας. Έχετε περίπου υπόψη σας πόσα σκυλάκια έχετε καταφέρει να υιοθετήσετε μέχρι στιγμής? Είναι ένα αρχείο που δεν το έχω Δεν έχεις υπόψη, Όχι, κάθε εβδομάδα όμως έχουμε υιοθεσίες. Κάναμε έναν πρόχειρον υπολογισμό τα τελευταία 3 χρόνια περίπου πας στα 1200. 1200 υιοθετήσατε? Ναι, τα τελευταία 3 χρόνια. Ενώ πόσα σκυλάκια πέρασαν περίπου από εδώ? Χιλιάδες. Είναι... Αρκετά, είναι αυτό. Παλιά παίρναμε και από τα δημαρχία, αλλά τώρα δυστυχώς τα δέσποτα έχουν διπλασιαστεί. Είναι πάρα πολύ μεγάλος αριθμός των αδέσποτων, όπου δυστυχώς δεν μπορούμε να παίρνουμε ούτε και από. Γεια σας, είσαι μας εδώ, τι γίνεται? Βρε, σταμάτα! Ναι, όχι, αυτός είναι... Ναι. Είναι Αυτός καυγατής. είναι πολύ, πολύ... Πολύ το κακό του. Ναι, ναι. Εδώ, αυτή η μεριά, τι έχουμε εδώ? Είναι 3 ξεχωριστά κλουβιά. Είναι σε μέγεθος, αρσενικά θηλυκά είναι πάντα χωρισμένα. Εκτός τώρα από αυτά που στηρώνουμε, τα βάζω πλέον όλα μαζί. Έτσι ναι, να δεν μην έχεις έχουμε πρόβλημα. και Ναι. τσακωμούς. Και πιο Ναι. ήρεμα είναι σίγουρα. Ναι. Έτσι δεν είναι? Δεν μπορείτε να πείτε. Και το σημερινό επεισόδιο ήταν ένα καινούριο μάθημα νομίζω για όλους. Πήραμε μια γεύση για αυτή την εξαιρετική δουλειά πραγματικά που κάνουν όλοι οι εθελοντές μας. Φυσικά εμείς από εδώ και πέρα θα πρέπει να σεβόμαστε πιο πολύ το ζώο μας και να μην το εγκαταλείπουμε. Νομίζω γνωρίζετε πολύ καλά τι πρέπει να κάνετε από εκεί πέρα. Τι είναι βρε εσύ? Δεν υπάρχει. Πώς έχετε την καρδιά να εγκαταλείπετε τα ζώα σας? Πώς γίνεται αυτό το πράγμα? Λοιπόν, εγώ φοράω τα ότζα μου και φεύγω. Όσο για μας, θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας. Έλα μαζί μου, έλα. Life is good
is good to me, and it was meant for you to live and be free, to live and be free. Walk the path, take some time to. Χορηγός της εκπομπής είναι οι τροφές σκύλου και γάτας Πουρίνα. Σύμμαχός σας στην προστασία σε όλη τη διάρκεια της ζωής του κατοικιδίου σας. Μα πώς... Φίλιξ! Πονηρούλη Φίλιξ θα κάνει τα πάντα για την αγαπημένη του Φίλιξ λιχουδιά. Δείτε τα ζουμερά κομματάκια κρέατος και πόσο τα λατρεύει. Clever cats get Felix. Πουρίνα. Ότζο Sunglasses. Fashion, style, variety. Άγγιξε την τελειότητα στα γυαλιά ηλίου, επιλέγοντας μέσα από μια ποικιλία πέραν των 450 μοντέλων. Ότζο Sunglasses. Σχεδιάζουμε και κατασκευάζουμε όλα τα μοντέλα κάτω από αυστηρές προδιαγραφές για τη μέγιστη προστασία των ματιών σας, αλλά και για την πιο trendy εμφάνιση. Κάθε μήνα καινούρια σχέδια. Ότζο Sunglasses. Στην τιμή των 59 ευρώ και με 1+1 δωρεάν. Ότζο Sunglasses. Λευκοσία, Λεμεσός, Αγία Νάπα, Λάρνακα, Πειραιάς.